Νομίζω ότι πρέπει να βάλουμε στη συζήτησή μας την κυρία Γεωργία Βαγενά για να μας βοηθήσει να το περιγράψουμε όλοι μαζί όλο αυτό. Έχουμε μαζί μας την κυρία Γεωργία Βαγενά, υποψήφια βουλευτή με την Ελλήνων Συνέλευσης. Μας ακούει η κυρία Βαγενά? Καλησπέρα κυρία Βαγενά. Σας ακούω, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Τιμή μου που με καλέσατε. Δική μας τιμή. Και όπως μιλούσατε τώρα για ευκαιρία σημαίνει δίκαιος καιρός. Εγώ δεν βλέπω τίποτα δίκαιο σε αυτό τον καιρό και σε αυτό το κατασκεύασμα που φτιάξανε. Έχετε άλλο ένα δίκαιο. κατασκεύασμα άδικο. Ο πτωχευτικός νόμος 4738 του 2020, φρεσκότατος. Το αριθμός φύλου 207. Τώρα μόλις πριν λίγες μέρες, 27 Δεκάτου του 2020. Αυτός ο πτωχευτικός νόμος που όντως, όπως είπατε, δημιουργήθηκε, κατασκευάστηκε γιατί δεν μπορούσαν να πτωχεύσουν την ελληνική κυρίαρχη δημοκρατία, δηλαδή τους πολίτες της ελληνικής κυρίαρχης δημοκρατίας, γιατί στο όνομά τους είναι κατατεθειμένα 600 δις, τα οποία καταγράφονται στον προϋπολογισμό από το 2015 καταγράφονται στους προϋπολογισμούς ως δάνειο και ως πιστωτικά έσοδα, τα οποία τα μπάζουν και τα βγάζουν γιατί δεν μπορούν να τα κουμπίσουν, βεβαίως επειδή δεν κάνουν χρήση, επειδή δεν θέλουν να ξεχρεώσει η Ελλάδα, οι Έλληνες δεν θέλουν να ξεχρεώσουν, και επειδή αν ξεχρεώσουν οι Έλληνες δεν θα έχουν αυτή λόγο ύπαρξης. Βλέπουμε λοιπόν ότι προσπαθήσανε για άλλη μια φορά να δώσουν μια ευκαιρία στον εαυτό τους με ένα νόμο με 308 άρθρα. 3 βιβλία έχει μέσα. Ένας νόμος 308 άρθρα. Πέστε μου και ποιος το έγραψε αυτό, βέβαια. Και επίσης να ρωτήσουμε και τους βουλευτές αν το διαβάσαν. Ναι, αυτό είναι σημαντικό. Είναι να μην διαβάζουν. Είναι σημαντική λεπτομέρεια. Θα έπρεπε κάποιος να τους ρωτήσει. Ο Χρυσοχοΐδης, ειδικά που είναι στο υπουργικό σχήμα. Το έχει δηλώσει κιόλας. Το έχει δηλώσει κιόλας, δεν διαβάζει, έχει άλλες. Ειδικά το μνημόνιο δεν πρόλαβε καν να το. Είναι Ναι. λίγο αναλφάβητοι αυτοί, δεν σταμπάζουν και πολλά. Γιατί όπως γνωρίζουμε είναι και μαργαριτογιονέτες. Αλλά τέλος πάντων, ας πάμε σε αυτά τα 308 άρθρα, τα οποία πραγματικά θα έπρεπε να ρίξουν μια ματιά οι πολίτες και σιγά σιγά να μπαίνουν και στην ουσία του τι είναι το κάθε άρθρο, γιατί είναι απάνθρωπο και παράνομο από τη ρίζα του αυτό. Εγώ έχω σταχυολογήσει μερικά αρθράκια, γιατί θα χρειαζόμασταν πολλές ώρες να κάτσουμε να αναλύσουμε ένα-ένα τα άρθρα, και ξεκινάω, πάω από την αρχή, όπως πηγαίνει το ΦΕΚ, ας πούμε, όπου στο άρθρο 6 που μας δίνει τους ορισμούς, βλέπουμε και πώς ορίζουν τα πράγματα, για να καταλαβαίνουμε τι περιγράφουν παρακάτω τα άρθρα, και μας λέει ότι το δημόσιο εκπροσωπείται στην εξοδικαστική ρύθμιση οφειλών ή στην πτώχευση μετά από την ανεξάρτητη αρχή δημοσίων εισόδων. Και το δημόσιο, αυτή η ΑΣΕ, η οποία είναι ένας παράνομος αντισυνταγματικός νόμος που ψηφίστηκε και έχει λάβει τη μήνυση ο πρόεδρος της Δημοκρατίας τότε που επικύρωσε αυτό το κατασκεύασμα. Το δημόσιο λοιπόν εκπροσωπείται από την ΑΔΕ, μια ανεξάρτητη αρχή δημοσίων εσόδων, που δεν έχει νομική προσωπικότητα, είναι παράνομη εντελώς, είναι ιδιωτική, έχει διορισμένο διοικητικό συμβούλιο, είναι ένα κράτος εν κράτη, διαχειρίζεται τα έσοδα και αποφασίζει για το τι φόρους θα βάλει στον κάθε πολίτη, χωρίς να δίνει λογαριασμό ούτε σε Υπουργείο Οικονομικών, ούτε στη Βουλή, ούτε σε κανένα. Αυτό το μόρφωμα, αυτό το παράνομο μόρφωμα, λοιπόν, θα εκπροσωπεί το δημόσιο σε αυτό τον κώδικα, τον πτωχευτικό μέσα, δηλαδή θα δικάσει τους πολίτες, θα τους ορίζει τι οφείλουν, και αυτό ονομάζεται δημόσιο. Δημόσιο είναι οι ίδιοι πολίτες. Άρα δεν μπορεί να είναι μια ιδιωτική εταιρεία δημόσιο. Άρα το δημόσιο θα
θα εκπροσωπείται από μια ιδιωτική εταιρεία και όχι από το δημόσιο, η οποία εταιρεία δεν ελέγχεται και από το δημόσιο. Δεν ελέγχεται από το δημόσιο, ούτε από τη Βουλή, ούτε από το Υπουργείο Οικονομικών, ούτε από κανέναν. Οπότε καταλαβαίνετε ότι το πρώτο καραμπινάτο... Αυτό και αν είναι άλογο. Έτσι, παράνομο και οξύμορο της υπόθεσης είναι ότι το δημόσιο θα εκπροσωπείται από την ΑΔΕ. Αυτή, όπως γνωρίζουμε, νομοθετεί κιόλας αυτή τη στιγμή και πιθανότατα το έχουν συντάξει και αυτοί όλοι. Δηλαδή από πίσω ουσιαστικά είναι οι δανειστές, Τράπεζα της Ελλάδος και όλοι το κοκλήθη. Και βεβαίως η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι Βρυξέλλες. Λοιπόν, ως πρόσωπα, λέει, συνδεδεμένα με τον οφειλέτη, προχωράει στο άρθρο 8.6, στην παράγραφο ΙΒ, ότι τα πρόσωπα που είναι συνδεδεμένα με τον οφειλέτη νοούνται, γιατί δεν είναι μόνος του οφειλέτης, οφειλέτες θεωρούνται και όλα είναι κάθε φυσικό πρόσωπο. Όταν ο οφειλέτης είναι φυσικό πρόσωπο, οι σύζυγοι, οι συμβοί, οι συγγενείς εξαίματος ή εξαρχιστίας μέχρι και δευτέρου βαθμού, καθώς και τα νομικά πρόσωπα που ελέγχονται από τον οφειλέτη, όπως είναι οι εταιρείες του, ας πούμε, όλα τα νομικά πρόσωπα, οι εταιρείες που είναι, έτσι, οι σύζυγοι, οι συμβοί, οι συγγενείς εξαίματος και αρχιστίας μέχρι του δευτέρου βαθμού. Δηλαδή, αυτοί χρεώνονται για να γίνει δηλαδή, αν δεν πληρώσει ο οφειλέτης, πρέπει να πάνε και στις περιουσίες αυτών. Καταλάβατε. Εφόσον χρωστάω εγώ, δηλαδή θα φτάσουν μέχρι τους συγγενείς δευτέρου βαθμού, δηλαδή θα πάνε μέχρι τον ξάδερφό μου, ας πούμε, για να φτάσουν ναι, να πάρουν. Θεωρούνται συνδεδεμένα με τον οφειλέτη. Το λέει στους ορισμούς. Το άρθρο 6. Αυτό. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ. Δηλαδή θα πρέπει να βάλει κάποιος τα κλάματα ή τα γέλια, γιατί αυτό. Μάλλον τα γέλια. Μέχρι δευτέρου βαθμού, ναι. Των ανωτέρων φυσικών προσώπων συνδέονται άμεσα με τον οφειλέτη. Λοιπόν, οπότε ας προχωρήσουμε και στο επόμενο. Μάλιστα, να περάσουμε στο επόμενο, γιατί αυτό είναι μόνο η αρχή, να πούμε. Και με τα καινούργια μέτρα έχουμε και περιορισμένο χρόνο. Ναι. Γι' αυτό να το κάνουμε λιγάκι έτσι, να σας ακούσουμε και στα υπόλοιπα. Ναι, βεβαίως, συνεχίστε, έχουμε χρόνο όμως. Θα συνεχίσω σύντομα, έχω κρατήσει λίγα άρθρα, έτσι, γιατί γνώριζα ότι είναι μικρή η εκπομπή, ο χρόνος της εκπομπής. Λοιπόν, την έννοια των οφειλών συμπεριλαμβάνονται και οι οφειλές νομικών ή φυσικών προσώπων που προήρθαν από διαδοχή επιχειρήσεων, δηλαδή ό,τι επιχειρήσεις είχες από το παρελθόν, οτιδήποτε έκανε, έτσι. Λέει ότι κάθε φυσικό ή νομικό πρόσωπο μπορεί να έχει πτωχευτική ικανότητα. Είναι ικανότητα η πτώχευση. Και αυτό, έτσι. Η πτώχευση το θεωρούν ότι είναι ικανότητα. Όχι, τι να πτωχεύσει. Και οι μορφές, πάω στο άρθρο 16, πηδάω στο άρθρο 14 μάλλον, όπου περιγράφει την υπογραφή και τις μορφές σύμβασης και αναδιάρθρωσης. Δηλαδή ουσιαστικά καλούν στην αρχή αυτόν που θέλουν να πτωχεύσει, ας πούμε, ή να αποπληρώσει οφειλές προς πιστωτές, τράπεζες, ΑΔΕ και τα σχετικά. Αυτοί οι τράπεζες, βεβαίως, να υπενθυμίσουμε ότι έχουν ανακεφαλαιοποιηθεί με πάρα πολλά εκατομμύρια πολλές φορές και δεν έχουν επιστρέψει τίποτα στο ελληνικό δημόσιο, γιατί αυτό εγγυήθηκε για την ανακεφαλαιοποίησή τους. Δηλαδή ουσιαστικά έχουν πληρωθεί όλα τα δάνεια, τα κόκκινα, για να σωθούν, υποτίθεται, οι τράπεζες, αλλά δεν επιστρέψανε ποτέ τίποτα. Και οπότε αυτή η εγγύηση έχει πληρωθεί μέσω των φόρων από τους Έλληνες πολίτες. Να το προσθέσουμε και αυτό, ότι δεν είναι δηλαδή μια εγγύηση στον αέρα. Έχει μεταφερθεί μέσω των φόρων να το πληρώσουν οι Έλληνες πολίτες. Βέβαια. Ό,τι και να πείτε, κυρία Βεγγενά, ό,τι και να πούμε, εγώ όλα αυτά τα άρθρα δεν τα αλλάζω με τίποτα με το άρθρο 17. Συνεχίστε. Δεν το αλλάζω με τίποτα, κυρία Βεγγενά. Εκεί θέλω. Λοιπόν, η διαδικασία, τι λέει το άρθρο 17? Θέλω λίγο να μας πείτε για το άρθρο 17. Τη διαδικασία διαπραγματεύσεων και το καθήκον της αλήθειας. Δηλαδή θα γίνονται διαπραγματεύσεις προκειμένου να ρυθμιστεί μια οφειλή, ας πούμε,
κάποιος που μπορεί να ρυθμίσει κατά κάποιο τρόπο τις οφειλές του, πάει στην πτώχευση. Και λέει το καθήκον είναι η αλήθεια και η υποχρέωση της εχεμήθειας. Δηλαδή εχεμήθεια, για ποιο λόγο όταν κάνεις διαπραγματεύσεις με έναν οφειλέτη, γιατί πρέπει να υπάρχει εχεμήθεια στον τρόπο που διαπραγματεύεσαι? Υπάρχει κάτι παράνομο εκεί που δεν πρέπει να ακουστεί? Αυτό δεν μας πονηρεύει, δεν μας πονηρεύει. Δηλαδή θα μας βάλουν να υπογράφουμε συμφωνίες τις οποίες θα απαγορεύεται να τις δημοσιεύσουμε. Ακριβώς. Να ελέγχουμε δηλαδή κατά πόσον είναι νόμιμες και κατά συνέπεια δεν θα μπορούμε να τις φέρουμε ενώπιον δικαστηρίου σε συνέχεια. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο βασικό. Και μπορεί να εξαγοράζεται κάποιο. Θα υπογράφει όμως, να είναι παράνομη όλη η διαδικασία, θα υπογράφει συμβόλαιο εχεμήθειας, έτσι ώστε να μην μπορεί να βγει ποτέ αυτό πουθενά. Κυρία Βαγενά, αναφέρατε πριν, αν δεν ξέρω αν σας διακόπτω, αλλά είναι τόσες πολλές οι πληροφορίες και είναι τόσες πολλές οι απορίες που δημιουργούνται σε κάθε φράση και σε κάθε πρόταση του νόμου, που πραγματικά θα ήθελα να τονίσουμε και κάτι άλλο. Αναφέρατε πριν για την αλήθεια, ότι θυμίστε μου πως το αναφέρατε. Ότι έχει καθήκον αλήθειας. Δεν επιστοποιείται από πουθενά η αλήθεια, απλά πάνε καλή πίστη. Μία ερώτηση. Το καθήκον της αλήθειας αφορά μόνο τους οφειλέτες ή και τους πιστωτές? Θα πρέπει δηλαδή να καταθέσουν την αλήθεια και έχουν καθήκον για την αλήθεια να αποδείξουν εάν τελικά έχουν αποπληρωθεί αυτά τα δάνεια, αν τα έχουν περάσει μέσα στις ανακεφαλαιοποιήσεις, αν τα έχουν κάνει κόκκινα όλες τις δανειακές συμβάσεις, ώστε να πάρουν τα χρήματα από το ελληνικό δημόσιο, από την Τράπεζα της Ελλάδος. Γιατί θα σας πω, σε έρευνα που έκανα, βρήκα στον ισολογισμό της τράπεζας για το έτος 2012 να έχει κόψει η Τράπεζα της Ελλάδος χρήμα ύψους 191 δισεκατομμυρίων. Όπου όταν υπολογίζουμε ότι τα κόκκινα δάνεια εκείνης της περίοδου δεν ήταν πάνω από 50 με 60 δις, η απορία όλων είναι πού χρειάστηκαν 191 δις να πάρουν ζεστό χρήμα οι τράπεζες, αφού η εκροή των καταθέσεων πάλι δεν ξεπερνούσε τα 50 δις. Γιατί χρειάστηκαν? Και αυτό είναι μεγάλη απορία. Αυτοί έχουν, να καταλήξω στην ερώτηση, αυτά είναι στοιχεία βέβαια, αλλά η απορία μου είναι, έχουν καθήκον αλήθειας, δεσμεύει δηλαδή ο πτωχευτικός, αυτός ο κώδικας, ο πτωχευτικός νόμος, δεσμεύει τους πιστωτές στο καθήκον αλήθειας? Το καθήκον στην αλήθεια είναι μόνο στην καλή πίστη, το περιγράφει και το άρθρο εδώ. Δεν υπάρχει καμία απόδειξη για την αλήθεια. Μάλιστα, δηλαδή, ότι δηλώσουν. Απλά, ναι, το δηλώνει, έχω καλή πίστη, υποτίθεται ότι πας στη διαπραγμάτευση και αυτός ο πιστωτής σου έχει καλή πίστη. Πρέπει να το πάρεις ως καλή πίστη. Πίστη πάλι, έτσι. Άρα πού υπάρχει αλήθεια όταν υπάρχει πίστη? Πίστη είναι κάτι που δεν αποδεικνύεται. Ακριβώς. Άρα δεν είναι υποχρεωμένοι να αποδείξουν κάτι. Απλά πηγαίνουν εκεί, όπως και η ΑΔΕ. Η ΑΔΕ δεν δικαιολογεί τις φόρους που βάζει. Απλά λέει ότι αυτοί χρειάζονται τώρα. Δεν το αποδεικνύει με τίποτα και επιβάλλει τους φόρους που επιβάλλει. Ναι, γι' αυτό την κάνανε, την δώσανε και ασυλία. Μα έχουν ξεκινήσει από πολύ αυτά. Και οι βουλευτές έχουν ασυλία και η ΑΔΕ έχει ασυλία και όλοι αυτοί που σφάζουν τους Έλληνες προκειμένου να μην τους ελέγχει κανένας έχουν ασυλία. Γιατί πώς αλλιώς θα κάναν τα εγκλήματα αν δεν είχαν την ασυλία? Πάνε λοιπόν με καλή πίστη. Και έχουν αφήσει τον Έλληνα εκτεθειμένο, τον έχουν στήσει στα 11 βήματα και τον πυροβολούν. Με την άδεια και τις ευχές των τραπεζών, του δημοσίου, των κυβερνήσεων, της ελληνικής βουλής, γιατί μιλάμε για ένα ελληνικό κοινοβούλιο που θα έπρεπε να εκπροσωπεί τον Έλληνα. Παρ' όλα αυτά τον έχει στήσει πραγματικά στο εκτελεστικό απόσπασμα αυτή τη στιγμή. Ναι, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Στη Βουλή δεν έχει συσταθεί ποτέ σε σώμα και δεν υπάρχει νόμος που να αντινομιμοποιεί τους βουλευτές. Οπότε όλα αυτά που ψηφίζονται καταλαβαίνετε ότι είναι άκυρα ουσιαστικά. Είναι άκυρα, δεν ισχύουν. Απλά οι άνθρωποι οι Έλληνες πρέπει να συνειδητοποιήσουν ότι η δύναμη είναι στα χέρια τους
ότι πρέπει να μην δέχονται πια όλη αυτή την εγκληματική οργάνωση, θα την πω, που διοικεί την Ελλάδα, να μην τους θεωρούν ότι είναι διαχειριστές τους, γιατί ήδη η διαχείριση έχει περάσει μέσα από την Ελλήνων Συνέλευση στα χέρια των ίδιων των πολιτών, των ίδιων των Ελλήνων. Και γι' αυτό τους καλούμε. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να διώξουμε αυτό το καρκίνωμα που διοικεί, αν δεν πάρουμε τη χώρα στα χέρια μας, αν δεν αξιοποιήσουμε και δεν κάνουμε χρήση των δικών μας περιουσιών και των πραγματικών δικαιωμάτων που έχουμε ως αυτόχθονες κυριαρχοί. Έχετε δίκιο. Θέλω να προχωρήσω όμως και σε ένα άλλο. Στο άρθρο 15 που βλέποντας το δικαίωμα διαμεσολάβησης μετά από πρόταση των πιστωτών, βλέπουμε ότι ουσιαστικά δημιουργείται μια ολόκληρη μπίζνα, ας πούμε, που στείνεται με ειδικούς διαμεσολαβητές, όπου οι ειδικοί διαμεσολαβητές που θα βρίσκονται τώρα ανάμεσα στον οφειλέτη και τους πιστωτές για να διαπραγματευτούν είτε την εξόφληση, είτε τη ρύθμιση, είτε την πτώσευση, θα είναι πάλι δικηγορικά γραφεία. Θυμηθείτε τον νόμο Κατσέλη, για πόσα χρόνια τη βγάλανε οι δικηγόροι με αυτό το μόρφωμα που υποτίθεται θα σώζανε τις πρώτες τους κατοικίες οι φορολογούμενοι, αλλά τελικά δεν καταφέρανε να σώσουν, γιατί με τον πτωχευτικό δεν σώσουν τίποτα, όπως θα δούμε παρακάτω. Άρα βλέπουμε μια ολόκληρη μπίζνα να στείνεται, όπου δικηγορικά γραφεία, λογιστές, οικονομολόγοι και σύμβουλοι διαφόρων ειδών, όπως αυτοί που μας παίρνανε τηλέφωνο να μας πούνε ότι χρωστάμε, θα μπουν τώρα στη διαδικασία να πληρώνονται από τον οφειλέτη ουσιαστικά, γιατί από την πτωχευτική περιουσία θα πληρώνονται όλοι αυτοί, για να καθοδηγήσουν, υποτίθεται, τον οφειλέτη πώς θα πτωχεύσει καλύτερα. Επίσης, πολύ σημασία, έχω σημειώσει και το άρθρο 20, το οποίο λέει απαλλαγή από την ευθύνη υπαλλήλου για τις διαπραγματεύσεις. Προσέχτε. Απαλλάσσονται από τις ευθύνες οι υπάλληλοι που θα υπογράψουν μία σύμβαση νέα με τον οφειλέτη. Γιατί να απαλλάσσονται από τις ευθύνες οι υπάλληλοι αυτοί? Αυτό είναι απορία όλων. Τι νόμους θα παραβιάσουν για να έχουν την ασυλία? Ακριβώς. Γιατί έχουν σκοπό να λειτουργήσουν εντελώς παράνομα, και για να τους δώσουν κάλυψη των υπαλλήλων τους, γιατί με τους δούλους τους δουλεύει το καθεστώς μονίμως, για να προχωρήσουν, τους δίνουν κάλυψη. Ασυλία ουσιαστικά. Στην ουσία, απαλλαγή στις ευθύνες. Είναι ένα ολόκληρο άρθρο, το άρθρο 20, που περιγράφει πώς απαλλάσσονται από τις ευθύνες οι υπάλληλοι που θα κάνουν τις διαπραγματεύσεις. Κυρία Βαγενά, νομίζετε ότι είναι συνδεδεμένο το άρθρο 20 με το ΦΕΚ των προϋπολογισμών? Γιατί στην ουσία εμπεριέχεται μια ευθύνη των διοικητικών υπαλλήλων, εφόσον υπάρχουν αυτά τα περιουσιακά στοιχεία και έχουν κατατεθεί για την αποπληρωμή του δημοσίου χρέους, εξαιτίας του οποίου μας πτωχεύουν σαν πολίτες, και δεν γίνεται χρήση, ίσως η ευθύνη να μετακυλιστεί στον υπάλληλο, ο οποίος αγνοεί τον νόμο. Θεωρείτε ότι είναι συνδεδεμένα αυτά τα δύο ΦΕΚ? Επιτρέπεται όμως αυτό? Μα γι' αυτό προσθέτουν αυτό. Είναι μια πάγια τακτική η ασυλία, όταν παρανομούν να δίνουν ασυλία, και έτσι στέκεται όλο το καθεστώς, και δεν υπολογίζει το πολιτικό κόστος, γιατί τώρα όταν βγάζεις ένα πτωχευτικό κώδικα τέτοιο στους πολίτες ή γκρίνεις τέτοιους φόρους που όλοι είναι εξαγριωμένοι με αυτό που συμβαίνει, δεν υπολογίζεις το πολιτικό κόστος, γιατί δεν υπάρχει πολιτικό κόστος, αφού καλύπτεσαι πίσω από ασυλίες που δίνεις μονίμως, έχεις όλο το μηχανισμό δικό σου, δικαστήρια, υπάλληλοι, τα πάντα, φτιάχνεις όλο αυτό το μηχανισμό. Γι' αυτό λέμε λειτουργούν σαν κόζα νόστρα. Έτσι ακριβώς λειτουργούν, ο ένας καλύπτει τον άλλον και εξαρτά ο ένας τον άλλον. Τελικά πού αποδίδεται το πολιτικό κόστος? Αυτή είναι μια... Δεν υπάρχει πολιτικό κόστος, γιατί καταρχήν δεν μετριούνται οι ψήφοι των πολιτών, οι πραγματικοί ψήφοι των πολιτών. Βγάζουν δικά τους εκλογικά αποτελέσματα.
Επίσης ξέρουν ότι καλύπτονται πίσω από ασυλίες, οπότε γιατί να φοβηθούν να ψηφίσουν κάτι παράνομο ή κάτι εντελώς αντισυνταγματικό. Μα έχουν με τόσα χρόνια που γίνονται αυτά, έπρεπε να τα έχουμε κατανοήσει πώς λειτουργούν. Επίσης πάμε στο βιβλίο δεύτερο, πτώχευση, όπου ο σκοπός της πτώχευσης λέει αποσκοπεί στη συλλογική ικανοποίηση των πιστωτών του οφειλέτη με τη ρευστοποίηση του συνόλου της περιουσίας του οφειλέτη ή επιμέρους λειτουργικών συνόλων αυτής ή των κατηδίαν περιουσιακών του στοιχείων. Και βεβαίως εδώ υποκειμενικές προϋποθέσεις στο άρθρο 76 βάζει την πτωχευτική ικανότητα ότι την έχουν και τα φυσικά πρόσωπα, και αυτό είναι τώρα που κάνουν, γιατί θέλουν να πτωχεύσουν τα φυσικά πρόσωπα, γιατί δεν μπορούν να πτωχεύσουν το κράτος, τους πολίτες μέσω του κράτους, και προσπαθούν να το κάνουν μέσα από τα φυσικά πρόσωπα. Μάλιστα. Αλλά μπορεί να αποδίδεται και σε νομικά πρόσωπα ιδιωτικού δικαίου που δεν επιδιώκουν οικονομικό σκοπό. Δηλαδή η πτωχευτική ικανότητα μπορεί να την έχει ένα φυσικό ή νομικό πρόσωπο που έχει οικονομική δραστηριότητα και επιτίδευμα και όλα αυτά και χρωστάει, αλλά μπορούν επίσης κάλλιστα να πτωχεύσουν και πολίτες οι οποίοι δεν ασκούν κερδοσκοπική δραστηριότητα. Κοιτάξτε πόσο βαθιά το πάνε. Πάνε να πτωχεύσουν τους πάντες και τα πάντα. Ακόμα και αυτούς που δεν επιτιδεύονται σε κάτι. Δεν καταλάβατε. Ναι, δεν ασκούν κάποια δραστηριότητα. Δεν κηρύσσονται σε πτώχευση. Όλοι οι άλλοι κηρύσσονται σε πτώχευση, αλλά δεν κηρύσσονται σε πτώχευση τα νομικά πρόσωπα δημοσίου δικαίου. Για θυμηθείτε ποιο είναι νομικό πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Πανεύκολο. Το Κεντρικό Ισραηλίτικο Συμβούλιο. Πανεύκολο. Το Κεντρικό Ισραηλίτικο Συμβούλιο είναι πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Άρα του προσφέρει ασυλία. Προσέξτε, τώρα κατά πόσο είναι πρόσωπο δημοσίου δικαίου αυτό και πόσο εκπροσωπεί το δημόσιο, δηλαδή εμάς, είναι από την αρχή απορία αυτό. Γιατί από τη σύσταση σχεδόν του ελληνικού κράτους έχει εγκαθιδρυθεί το Κεντρικό Ισραηλιτικό Συμβούλιο και βεβαίως βλέπετε ότι μάλλον από εκεί προέρχονται αυτοί οι νόμοι, γιατί εξαιρούν και τον εαυτό τους. Και μάλιστα το θεωρούν δημόσιο. Άρα οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης βεβαίως δεν εντάσσονται στην πτώχευση, γιατί είναι οι δήμοι. Εκτός και αν πεθάνεις. Πηγάζει η εξουσία, δηλαδή αυτονερούνταν να το έκαναν. Δεν μπορούν κιόλας να πτωχεύσουν τους δήμους, όπως δεν μπορούν να πτωχεύσουν και το κράτος λόγω των 600 δις. Το επιχείρησαν την πρώτη φορά. Αλλά μπήκαν τα 600 δις και τους κόψαν στη χώρα. Ναι. Αλλά προσέχετε να δείτε, στο άρθρο 76, στην παράγραφο 3, λέει ότι η πάυση της οικονομικής δραστηριότητας ή όσον αφορά τα νομικά πρόσωπα, τις λειτουργίες εν γέννη ή όσον αφορά τα φυσικά πρόσωπα, ο θάνατος δεν κολλείουν την πτώχευση. Ούτε με το θάνατο δεν γλιτώνει. Μάλιστα, δηλαδή δεν χρειάζεται φυσική παρουσία. Αν τον χρόνο κατά τον οποίο ο φιλέτης είχε πάυσει τις πληρωμές του. Σε περίπτωση θανάτου του οφειλέτη, η αίτηση για κήρυξή του σε πτώχευση πρέπει να υποβληθεί το αργότερο εντός έτους από το θάνατό του. Άρα, ξέρεις, είχαμε πολλούς αυτόχειρες που νόμιζαν ότι αν τελειώσουν τη ζωή τους, θα τελειώσουν με τα χρέη. Μοιραίο λάθος. Το κάνανε. Ναι. Μοιραίο λάθος. Είναι αδιανόητο ναι. αυτό. Είναι αδιανόητο. Πραγματικά. Εντάξει, το άρθρο 17 είναι στις κοινωνικές προϋποθέσεις, όπου σε πτώχευση κηρύχεται ο φιλέτης που βρίσκεται σε πάυση πληρωμών. Επίσης δεν γλιτώνουν, όπως είδαμε, τα υπόλοιπα πρόσωπα, οι συγγενείς του, οι εγγυητές. Κανένας δεν γλιτώνει από την πτώχευση, και την πτώχευση βεβαίως την κηρύσσει ο πιστωτής καταρχήν. Ναι, δηλαδή δεν χρειάζεται να πάω εγώ σαν οφειλέτης να ζητήσω να με πτωχεύσουν, μπορεί να το κάνει και ο πιστωτής μου. Για μένα. Ακριβώς.
Ακριβώς. Θα πάει η τράπεζα που της οφείλεις για να, και θα σου κηρύξει πτώχευση. Θέλεις, δεν θέλεις. Μάλιστα. Και βεβαίως εννοείται όλος ο μηχανισμός τους είναι φτιαγμένος για εναντίον του οφειλέτη, έτσι. Εννοείται ότι θα ευνοήσουν τις τράπεζες, τις ευνοούν με όλους τους τρόπους. Μα μέχρι στιγμής είναι ξεκάθαρο αυτό. Ναι. Στερήσεις που αφορούν τον οφειλέτη στο άρθρο 91. Ο οφειλέτης φυσικό πρόσωπο από την κήρυξη της πτώχευσης προσωπικής φύσεως που προβλέπουν ειδικές διατάξεις νόμων, η πτώχευση δεν είναι λόγος στέρησης άδειας άσκησης επαγγέλματος. Δηλαδή σου παίρνουν τα πάντα, μπορούν να σου πάρουν τα πάντα ως φυσικό πρόσωπο, το σπίτι, την περιουσία, το μισθό, το εισόδημα, από την άδεια. Τα πάντα. Ναι. Όπως θα δούμε, η πτωχευτική περιουσία περιλαμβάνει το σύνολο της περιουσίας που ανήκει στον οφειλέτη, αλλά σου αφήνουν την άδεια επαγγέλματος μόνο για να συνεχίσεις να έχεις μια άδεια επαγγέλματος, μήπως στο μέλλον, αν είναι δυνατόν να αυτοποδήσεις, όταν έχεις πτωχεύσει, για να σου πάρουν και τα υπόλοιπα. Όταν έχει ρευστοποιηθεί όλη σου η περιουσία και την έχεις χάσει, πώς το πήγαινε και λίγο πιο μακριά. Δεν θέλεις να ξαναδανειστείς για να μην ξαναπτωχεύσεις, αν σου έχει μείνει και κάτι δηλαδή, δεν θα πάει να ξαναδανειστείς για να ανοίξεις μια επιχείρηση. Και αυτό είναι το οξύμορο. Ότι ναι, θα πτωχεύσουν οι πολίτες με τον πτωχευτικό νόμο, αποτρέπουν τους πολίτες από το να δανειστούν για να ανοίξουν μια επιχείρηση. Οπότε πού είναι η ανάπτυξη, πού είναι ο σκοπός της πτώχευσης? Να σας πω κύριε Βαγενά, εδώ φαίνεται ότι εμέσως παραδέχονται ότι τον πλούτο τον παράγει ο ίδιος ο πολίτης. Γιατί δεν θα μπορούσε να γίνει αλλιώς και γι' αυτό αφήνουν και την άδεια επαγγέλματος για να μπορέσει να συνεχίσει να παράγεται ο πλούτος από τον ίδιο τον πολίτη, ώστε να μπορούν να έχουν να παίρνουν. Και το παραδέχονται σε αυτή τη μικρή, σε αυτό το άρθρο, είναι ξεκάθαρη δήλωσή τους. Ακριβώς, κοιτάξτε να δείτε. Το θέμα είναι ότι δεν θέλουν να ορθοποδήσει ποτέ ξανά ο πολίτης. Ο Έλληνας πολίτης. Γιατί από ό,τι βλέπετε έχουν ήδη φτιάξει και τον νόμο, όπου ό,τι κατασχεθεί από τους Έλληνες πολίτες μέσω της πτωχευτικής διαδικασίας θα περάσει στην κυριότητα των επίκων που φέρνουν τώρα από όλες τις υπήρους του πλανήτη ως μετανάστες. Αυτό έχει μεγάλη σημασία να το δούμε συνδυαστικά. Αυτά τα έχουν υπογράψει πολλά χρόνια πριν. Ναι. Και δεν σε ακούω και πολύ καθαρά εννοώ δηλαδή για να σου απαντήσω με ακρίβεια σε αυτό που ρωτά. Είναι υπογεγραμμένα, λέμε, έτσι, και από παλιά όλα αυτά, στα μνημόνια κτλ. Οπότε είναι η υλοποίηση αυτή τώρα. Έλεγα ότι έχει από σημασία. Από το 2016 είχαν προετοιμάσει, ξέρανε ότι θα κατασχεθούν, ότι θα πηγαίνουν εκεί και όλα αυτά τα ετοιμάζουν να τα δώσουν στην κυριότητα των μεταναστών σε εισαγωγικά που τους φέρνουν εδώ, που τους δίνουν επιδόματα, πρόσφατα 10.000 και στους συγγενείς τους. Ενίσχυση. Ενίσχυση έχουμε από τη μία πλευρά. Ναι, από τη μία πλευρά έχουμε ενίσχυση των εισερχόμενων και των αυτόχθονων ηθαγενών που είναι οι Έλληνες. Έχουμε τελικά κατάσχεση όλων των περιουσιακών στοιχείων και κατάσχεση και των περιουσιακών στοιχείων των συγγενών. Κατάσχεση και των συγγενών, και πάντα μιλάμε για γενοκτονία αυτή τη στιγμή. Γενοκτονία των Ελλήνων. Για να μπορέσουν να στήσουν το νέο κράτος που θέλουν να στήσουν με τους αλλογενείς που φέρνουν μέσα. Και να κλέψουν και κληρονομικά δικαιώματα των Ελλήνων, και θα δούμε πώς αυτά διασφαλίζονται με την Ελλήνων Συνέλευση. Τους έχει κόψει τη φόρα και γι' αυτό αντιμετωπίζουν έτσι και την Ελλήνων Συνέλευση, τις συνεχείς επιθέσεις στα γραφεία μας, αλλά και την άδικη φυλάκιση του πρόεδρου μας, του Αρτέμι του Σόρα, όπου ενώ έχει αθωωθεί σε όλες τα δικαστήρια, ενώ έχει αποδείξει τα πάντα, τον κρατούν στη φυλακή για να εκτελέσουν το σχέδιο που είχαν προγραμματίσει και τους έκοψε τη φόρα όταν ήρθε το 2012. Να μας περιγράψετε λίγο το σχέδιο, πώς σταματάει αυτή η γενοκτονία, πώς μπορούμε να τη σταματήσουμε, γιατί εδώ μέσα στον νόμο, εγώ προσωπικά από το κομμάτι που έχω διαβάσει δεν έχω βρει τίποτα που να προστατεύει τον ίδιο τον οφειλέτη.
Δεν υπάρχει βεβαίως τίποτα που να προστατεύει τον οφειλέτη, γιατί ο σκοπός τους από την αρχή ήταν να τα πάρουν όλα. Ουσιαστικά θέλουν να πάρουν τα πάντα, να μην ανήκει τίποτα στον Έλληνα, την πτώχευση της Ελλάδας θέλανε. Να μην, από το 12 θα συνέβαινε αυτό, αν δεν είχε έρθει ο Αρτέμις ο Σόρος. Τώρα όμως δεν μπορούν να περάσουν εύκολα τον πτωχευτικό κώδικα, γιατί ήδη χιλιάδες πολίτες μέσα από την Ελλήνων Συνέλευση ενημερώθηκαν και κατέθεσαν εντολή αποπληρωμής όλων τους των οφειλών. Σε όλα, σε ΔΟΗ, ταμεία, τράπεζες, και έχουν εξοπλίσει. Και αυτό φαίνεται όχι μόνο από τις δικαστικές αποφάσεις, γιατί οι τελευταίες κατηγορίες ήταν ότι βλάπταμε το δημόσιο, ότι συνιστούσαμε εγκληματική οργάνωση, και η αθώωση ήταν πανηγυρική. Και για τις 8 κατηγορίες ούτε τις τράπεζες βλάψαμε, ούτε το δημόσιο βλάψαμε καταθέτοντας την εντολή αποπληρωμής. Αυτοί είναι παράνομοι και δεν εκτελούν το να μας δώσουν εξοπλιστική, γιατί οι πολίτες αυτόχθονες κυρίαρχοι δηλώνουν κάτοχοι περιουσίας. Κανένας δεν μπορεί να αρνηθεί τις δύο περιουσίες αυτές, γιατί είναι πιστοποιημένες με όλους τους τρόπους. Γιατί αν δεν ήταν πιστοποιημένες, έπρεπε όλοι όσοι έχουν καταθέσει εντολή αποπληρωμής να βρίσκονται τώρα στη φυλακή για ξέπλυμα μαύρου, με το νόμο για ξέπλυμα μαύρου χρήματος, αν κατεθέταμε ψευδή στοιχεία. Άρα ήδη ο Έλληνας αυτόχθονας ηθαγενής, ο οποίος δεν είναι υπήκος, δεν αντιμετωπίζεται, δηλώνει ότι δεν είναι υπήκος της Hellenic Republic με την έννοια που τον θέλουν, αλλά αναγνωρίζει την πραγματική του ιδιότητα, έχει ήδη εξοπλίσει. Και καλούμε όλους τους Έλληνες να έρθουν να εξοπλίσουν, γιατί και να δηλώσουν, να αναγνωρίσουν τις περιουσίες τους. Με τόσες τεράστιες περιουσίες, 2-3-300 και 600 δις, τα οποία οι ίδιοι υπογράφουν στους επίσημους κρατικούς προϋπολογισμούς, δεν μπορεί να πτωχεύσει ο πολίτης, γιατί είναι μεριδιούχος. Έχει δηλαδή ένα τεράστιο μερίδιο, το οποίο δεν γίνεται να τον πτωχεύσει κανένας. Όπως δεν μπόρεσαν να πτωχεύσουν την ελληνική κυρίαρχη δημοκρατία. Άρα αυτό καλούμε όλους τους πολίτες να κάνουν, γιατί δεν έχουν τελειωμό οι αδικίες αυτού του νόμου, έτσι. Άρα τελικά ο κύριος Σόρας έχει βάλει πάλι μια σπίδα προστασίας για όλους τους Έλληνες πολίτες, η οποία ονομάζεται εντολή αποπληρωμής και χρήση αυτών των κληρονομικών περιουσιών, προκειμένου να σταματήσει όλη αυτή την κατάσχεση, όλη αυτή την πτωχοποίηση και τη γενοκτονία του ελληνικού έθνους και του Έλληνα πολίτη, αυτό που δέχεται σε ατομικό και προσωπικό επίπεδο αυτή τη στιγμή. Δυνατότητα στα φυσικά πρόσωπα, πέρα από να κάνουν χρήση της περιουσίας τους και να δηλώσουν μεριδιούχοι των τεράστιων ποσών τους. Είναι πολύ σημαντική στρατηγική. Τώρα την αντιλαμβανόμαστε, βλέποντας πώς προχωράει το αποστατικό σχέδιό τους. Βλέπουμε δηλαδή ότι έρχεται να καλύψει και το φυσικό πρόσωπο, ο Αρτέμις Σόρας, μέσα από τα οικονομικά εργαλεία, αλλά και το νομικό πρόσωπο που λέγεται κυρίαρχη ελληνική δημοκρατία. Και βεβαίως έχει καταθέσει διαταγή και εντολή και διαταγή έχουν λάβει, και του το έχουν κοινοποιήσει ότι τη λάβανε, και ότι τη στέλνουν αρμοδίως στο τότε Υπουργείο Οικονομικών, στο τμήμα εσόδων, το οποίο ήταν αρμόδιο να εκτελέσει τη διαταγή εξόφλησης όλων των οφειλών των Ελλήνων, γιατί αυτή την εντολή έδινε ο Σόρας τότε με τη διαταγή αυτή, και είναι σε ισχύ η διαταγή αυτή δεν εκτελούν. Και αντί αυτού δημιούργησαν την ΑΔΕ για να μπορέσουν να κάνουν μια παρακαμψήριο από το δημόσιο που είμαστε εμείς ουσιαστικά ως αυτόχθονες κυρίαρχοι, δημιουργώντας το φάντασμα της ΑΔΕΠ και του δίνοντας το ασυλία, για να μην εκτελεστεί η διαταγή του Αρτέμις Σόρα να εξοπλιστούν όλα τα σημεία των Ελλήνων. Μην το ξεχνάμε αυτό. Είναι και αυτό το εργαλείο που έχει κατατεθεί. Βέβαια. Και εδώ έρχεται πολύ και συνδυάζεται με την ασυλία, γιατί εκεί θα έχουν τεράστια ευθύνη όλοι όσοι βάζουν την υπογραφή τους σε τέτοιες συμβάσεις ρυθμίσεων
πτώχευσης των πολιτών όταν γνωρίζουν και έχουν πάρει την εντολή? Βέβαια, γιατί αυτοί έχουν παραλάβει και τις εντολές των πολιτών, όσων πολιτών κατέθεσαν, αλλά το θέμα δεν είναι αυτοί που κατέθεσαν. Πρέπει όλοι οι Έλληνες να καταθέσουν την εντολή αποπληρωμή. Όπως κι άλλος ένας δρόμος που άνοιξε ο Αρτέμις Ώρας και η Ελλήνος Συνέλευσης είναι ο πολιτικός φορέας του έθνους, όπου ουσιαστικά από το καταστατικό του ο σκοπός της Ελλήνος Συνέλευσης, του πολιτικού φορέα, είναι να προχωρήσει στην εξαγορά όλων των κόκκινων δανείων και των επιχειρήσεων και των οικοκυριών. Αυτό έχει κατατεθεί στον Άριο Πάγο και έχει εγκριθεί από τον Άριο Πάγο. Που καταλαβαίνετε ότι όλα είναι σε ισχύ. Και περιγράφει ακριβώς ότι στην παράγραφο 1.3 του καταστατικού του πολιτικού φορέα Ελλήνων Συνέλευσης, ότι η εξαγορά των κόκκινων δανείων των επιχειρήσεων και των οικοκυριών του συστήματος, όπως επίσης και η εξυγίανση είναι ο σκοπός της Ελλήνος όλων των ασφαλιστικών ταμείων και των ταμείων του δημοσίου, και διαγραφή οφειλών προς αυτά ιδιωτών και επιχειρήσεων με κριτήρια του ελάνιου αξιακού συστήματος, ούτως ώστε να ενεργοποιηθεί μια αηφόρος ανάπτυξη προς την πρόοδο και την ευημερία. Είναι μέσα στους σκοπούς του πολιτικού φορέα. Και έχει καταθέσει και τα κεφάλαια και τις αποδείξεις και τα κεφάλαια, και τα κεφάλαια με τα οποία θα το κάνει αυτό. Και πώς θα το κάνουμε? Αυτό θα επιτευχθεί από ένα κρατικό πιστωτικό ίδρυμα, πραγματικά κρατικό πιστωτικό ίδρυμα, που θα δημιουργηθεί, όπως περιγράφεται αναλυτικά και στις προγραμματικές μου δηλώσεις, και αυτές από τον Άριο Πάγο εγκεκριμένες, έτσι, όπου Επιτροπή Κατάρτισης Νομοσχεδίου για την εξαγορά όλων των κόκκινων δανείων ήδη έχει δρομολογηθεί μέσα στις προγραμματικές δηλώσεις, όπου όλα τα κόκκινα δάνεια που υπάρχουν στις τράπεζες θα αγοραστούν από το Ίδρυμα της Πολιτείας, και με αυτόν τον τρόπο θα κεφαλοποιηθούν οι τόκοι στο αρχικό κεφάλαιο μέσω του πιστωτικού Ιδρύματος της Πολιτείας. Λέμε ακριβώς και πώς θα τα κάνουμε. Το πιστωτικό αυτό Ίδρυμα της Πολιτείας, μετά τον έλεγχο που θα πραγματοποιηθεί τα πιστωτικά ιδρύματα της χώρας, γιατί μιλάμε για παραμάγαζα, τα οποία οφείλουν στο δημόσιο, δεν έχουν τίποτα κανένα, δεν έχουν δικά τους κεφάλαια, παρά έχουν τα κεφάλαια των Ελλήνων και διαχειρίζονται χρήματα των Ελλήνων μόνο, παραπληγικά παραμάγαζα, τα έλεγε ο Αρτέμις Ώρας, και όντως είναι. Ακριβώς. Δεν πουλάνε ούτε δάνεια. Ακριβώς. Δεν πρόκειται να πωλήσουν, δεν πρόκειται να πάει κανένα να πάρει δάνειο μετά από τον πτωχευτικό κώδικα που δημοσιεύσανε. Κυρία Βαγενά, είναι δεδομένο ότι αυτή τη στιγμή μέσω των κυβερνήσεων, οι οποίες είναι μαριονέτες και εξυπηρετούν τα συμφέροντα της Τράπεζας της Ελλάδος, στην ουσία αυτό που κάνουν είναι η πτώχευση των πολιτών. Είναι καθαρή τοκογλυφία. Έχουν νομιμοποιήσει την τοκογλυφία. Δεν κάνουν τίποτα άλλο. Νομιμοποιούν μια εγκληματική οργάνωση μέσω των νόμων. Τίποτα άλλο. Δεν νομιμοποιούν τίποτα αυτοί, γιατί αυτοί είναι παράνομοι ούτως ή άλλως. Εμείς οι ίδιοι Έλληνες πολίτες νομιμοποιούν εκτελώντας αυτές τις παράνομες, γιατί ουσιαστικά εκτελούμε τις παρανομίες τους. Έτσι ακριβώς όταν είναι. Όταν θα επιτρέψουμε την πτώχευση, όταν δεν ενωνόμαστε να πάρουμε τη διακυβέρνηση της χώρας στα χέρια μας, όταν να επιστρατευτούμε όλοι, γιατί οι εκλογές έρχονται και η Ελλήνος Συνέλευση είναι έτοιμη, έχει υποψήφιους βουλευτές, έχει πλήρες πρόγραμμα, προγραμματικές δηλώσεις και κεφάλαια που περιμένουν όλους τους Έλληνες να τα κάνουν χρήση. Πρέπει να ψηφιστούν οι υποψήφιοι βουλευτές της Ελλήνος Συνέλευσης αυτή τη φορά και να έρθουν όλοι οι πολίτες, όχι μόνο να ψηφίσουν τους υποψήφιους βουλευτές, αλλά να ελέγξουν και τα εκλογικά αποτελέσματα, γιατί ο πολιτικός φορέας του έθνους τους δίνει τη δυνατότητα να μπουν στα εκλογικά τμήματα ως εκλογικοί αντιπρόσωποι και να ελέγξουν μέχρι στην τελευταία ψήφο. Κυρία Βαγενά, ανοίγουμε
πληγές και μεγάλα θέματα και δυστυχώς ο χρόνος μας είναι πάρα πολύ περιορισμένος. Έχουμε ήδη ξεπεράσει το όριο για να προλάβουμε να πάμε στα σπίτια μας με το νέο μέτρο πάντα, έτσι. Μπράβο, είναι και αυτό. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά που μας είπατε, μεγάλες αλήθειες, και όχι πολλές, γιατί η αλήθεια είναι μία και αυτή πρέπει να λέγεται και να ακούγεται, και πάρα πολύ καλά μας τα είπατε σήμερα. Θα θέλαμε να κλείσουμε την εκπομπή μας, να μας δώσετε κάποιο μήνυμα, να δώσετε κάποιο μήνυμα στους ακροατές μας, έτσι, ένα σύντομο μήνυμα, και να μας πείτε και πού ακριβώς μπορούν να σας βρουν, ποια είναι τα στοιχεία επικοινωνίας σας, να μπορέσετε και προσωπικά να ενημερώσετε τον πολίτη, γιατί αυτή είναι η ουσία του υποψήφιου βουλευτή και του βουλευτή μετέπειτα, να είναι σε άμεση επικοινωνία με τον πολίτη, για να μπορεί να εκτελεί άμεσα και τις εντολές, να αφουγκράζεται τον ίδιο τον πολίτη. Σας ακούμε. Πολιτεύομαι στην Αχαΐα, όπως γνωρίζετε, και στην οδό Μπότσι 64 είναι η έδρα μου, στο γραφείο της Ελλήνων Συνέλευσης Πατρέων, όπου είμαι και πρόεδρος της Ελλήνων Συνέλευσης Πατρέων. Το τηλέφωνο μου είναι 699 9-7 25 55 97. Το τηλέφωνο του γραφείου είναι 2610 0091 00, και 3 φορές την εβδομάδα βρίσκομαι εκεί για τους πολίτες, για όλους τους πολίτες, γιατί το γραφείο της Ελλήνων Συνέλευσης Πατρέων είναι όλων των δημοτών, να έρθουν να ενημερωθούν, να δουν τα στοιχεία και να θέσουν οποιοδήποτε ερώτημα και ζήτημα τους αφορά, και να γνωρίσουν τις πραγματικές αλήθειες, γιατί οι αλήθειες αυτές είναι δικές τους, και τα κεφάλαια και οι αλήθειες που αποκάλυψε η Ελλήνων Συνέλευσης. Αυτό καλώ όλους τους πολίτες να έρθουν να ενημερωθούν. Δεν υπάρχει κάτι άλλο. Όσο τους αφήνουμε θα μας χτυπάνε στα πόδια, γιατί είναι εκεί για τον αφανισμό των Ελλήνων. Πρέπει να ενημερωθούν, πρέπει να ενωθούν, να καταθέσουν την εντολή αποπληρωμής και να ενεργοποιηθούν με τον πολιτικό φορέα Ελλήνων Συνέλευσης, γιατί πρέπει να διοικήσουμε τον τόπο μας και μόνο εμείς μπορούμε. Κυρία Βαγενά, ήταν μεγάλη μας η τιμή που ήσασταν απόψε μαζί μας. Εδώ θα σας αποδεσμεύσουμε, θα σας καληνυχτήσουμε. Ήταν μεγάλη τιμή. Ήταν μεγάλη τιμή που βρεθήκατε εδώ. Θα ήθελα να δεσμευτείτε ότι και σε κάποια επόμενη εκπομπή θα αναλύσουμε περαιτέρω τον πτωχευτικό νόμο, για να μπορέσει να γίνει πιο κατανοητός όταν ήδη θα αρχίσει να εφαρμόζεται. Ναι, όποτε θέλετε είμαι στη διάθεσή σας. Τιμή μου που με καλέσατε. Καλή συνέχεια. Γεια σας. Καλή συνέχεια.